Οι αστρονόμοι μελέτησαν λεπτομερώς ένα σπάνιο και εξαιρετικά βίαιο κοσμικό φαινόμενο, το οποίο προκλήθηκε όταν ένα άτυχο αστέρι πλησίασε υπερβολικά κοντά σε μια υπερμεγέθη μαύρη τρύπα. Η ερευνητική ομάδα ελπίζει ότι αυτό το φαινόμενο θα βοηθήσει στην κατανόηση του πώς τέτοια γεγονότα επηρεάζουν την εξέλιξη των γαλαξιών που τα φιλοξενούν. Αυτές οι βίαιες συγκρούσεις μεταξύ αστεριών και της αμήλικτης βαρύτητας των μαύρων τρυπών καταλήγουν στη διάλυση των άστρων και την απορρόφησή τους από τη μαύρη τρύπα. Αυτό το κοσμικό κανιβαλιστικό φαινόμενο προκαλεί εκρήξεις φωτός που μπορούν να ξεπεράσουν τη λαμπρότητα όλων των άστρων του γαλαξίας στον οποίο συνέβη. Το συγκεκριμένο έχει λάβει την ονομασία AT 2020-2WTN και έλαβε χώρα σε έναν γαλαξία που βρίσκεται περίπου 700 εκατομμύρια έτη φωτός μακριά. Ο εν λόγω γαλαξίας βρίσκεται στα πρώτα στάδια συγχώνευσης με έναν γειτονικό του γαλαξία. Όπως συμβαίνει με όλες τις συγχωνεύσεις γαλαξιών, ξεκίνησε όταν η τροχιά ενός καταδικασμένου αστεριού το έφερε υπερβολικά κοντά στην κεντρική υπερμεγέθη μαύρη τρύπα που βρίσκεται στο κέντρο του γαλαξία του. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα η τεράστια βαρυτική έλξη της μαύρης τρύπας να προκαλέσει ισχυρές παλιροϊκές δυνάμεις στο εσωτερικό του άστρου. Οι δυνάμεις αυτές συμπιέζουν το άστρο οριζόντια και το τεντώνουν κατακόρυφα, μια διαδικασία που περιγράφεται χαρακτηριστικά ως σπαγκετοποίηση. Μέρος των υπολοιμάτων του διαλυμένου άστρου αρχίζει να περιστρέφεται γύρω από τη μαύρη τρύπα σαν πραγματικά μακαρόνια γύρω από ένα πυρούνι, σχηματίζοντας έναν επίπεδο, περιστρεφόμενο δίσκο πλάσματος, γνωστό ως δίσκο προσάυξησης. Ωστόσο, δεν καταλήγει όλη αυτή η ύλη να απορροφηθεί από τη μαύρη τρύπα, καθώς ένα σημαντικό ποσοστό της αστρικής ύλης εκτοξεύεται προς τα έξω ως ισχυρές, ταχύτατες εκροές ή πίδακες. Στην περίπτωση του AT 2022-WTN, αυτές οι εκροές παρήγαγαν μια σύντομη αλλά έντονη ραδιοεκπομπή, καθώς και ακραίες μεταβολές στην ταχύτητα των στοιχείων που εκπέμπουν φως γύρω από το φαινόμενο.